Λοιπόν, σήμερα μας έχει έρθει ένα αυτοκίνητο που έχει γεμίσει πίσα. Έχει κολλήσει ζεστή πίσα πάνω στο αυτοκίνητο. Και αν προσέξετε εδώ πέρα, λοιπόν, όλο αυτό εδώ πέρα είναι πίσα κολλημένη. Έχει πάει σε 5-6 πλυντήρια και δεν μπορούσε κανένας να το βγάλει. Και πάμε να προσπαθήσουμε να το βγάλουμε εμείς. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε γατάκια. Πάμε να καθαρίσουμε την επιφάνεια. Να δούμε λίγο τι έχει γίνει εδώ. Το αυτοκίνητο είναι γεμάτο πίσα. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ. Όλο αυτό είναι πίσα. Το καθαρίζουμε. Να δούμε. Τι λέτε, θα βγει? Έχει πάει σε 5-6 πλυντήρια, κανένας δεν μπορούσε να το βγάλει. Πάμε να δούμε με ένα πολύ ισχυρό καθαριστικό. Δυστυχώς δεν κάνει τίποτα. Απολύτως τίποτα. Λοιπόν, και πάμε να χρησιμοποιήσουμε τώρα ένα ειδικό καθαριστικό που το συγκεκριμένο λέει ότι αφαιρεί πίσα, αφαιρεί ρετσίνα και όλα τα σχετικά. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ψεκάζουμε με το ειδικό καθαριστικό και από την πρώτη ματιά βλέπουμε ότι αρχίζει και τα βγάζει κατευθείαν. Μόλις το ψεκάσαμε. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Όπα. Κοιτάξτε εδώ τι έχει γίνει. Τα αφήνουμε κάτι δεύτερα και πάμε να δούμε. Και ναι, παιδιά, έχει καθαρίσει. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ τι έχει γίνει. Μόνο με ένα ψέκασμα, και λίγο σκούπισμα εδώ πέρα. Και πολλά τα έχει βγάλει. Οπότε πάμε να καθαρίσουμε όλο το αυτοκίνητο με αυτό εδώ πέρα το καθαριστικό. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε? Θα το πλένουμε το αυτοκίνητο για να δούμε ακριβώς πού έχει την πίσα, σε ποια σημεία είναι, γιατί είναι και βρώμικο το φορτηγό. Οπότε ρίχνουμε ένα υλικό της πρόκλησης, ένα ήπιο καθαριστικό, για να βγάλει τη βρωμιά στην αρχή και να μας φανερώσει τα σημεία που έχει κολλήσει η πίσα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα, το ψεκάζουμε όλο το αυτοκίνητο. Εφόσον το έχουμε πλύνει, το έχουμε καθαρίσει, τώρα το ψεκάζουμε παντού για να δούμε σε ποια σημεία είναι η πίσα και να πάμε με το σφουγγάρι τώρα. Και πάμε με το σφουγγάρι. Λοιπόν, και το τελικό στάδιο το ξεπλένουμε άλλη μια φορά και να φύγει η τελευταία βρωμιά. Και πάμε να δούμε το αποτέλεσμα. Βλέπουμε ότι δεν έχει μείνει καθόλου πίσα. Εδώ ήταν γεμάτο πίσα, όλο αυτό το σημείο ήταν γεμάτο. Κοιτάξτε εδώ πως έχει καθαρίσει. Ακόμα και το ντεπόζιτο, κοιτάξτε εδώ.